Ένα εξαόρροφο κυκλικό κτίριο από μέταλλο και γυαλί, το ύψος του οποίου θα φτάνει τα 32 μέτρα, αναμένεται να ανεγερθεί μέσα στα επόμενα 2 χρόνια σε ακίνητο του σιδηροδρομικού εμπορικού σταθμού. Η περιοχή ενέχει έναν ξεχωριστό συμβολισμό, καθώς από εκεί ξεκίνησαν τα τρένα θανάτου για 55.000 Εβραίους της Θεσσαλονίκης προς τα ναζιστικά στρατόπεδα συγκέντρωσης. Ένα project το οποίο είναι πολύ σημαντικό για μας τους Εβραίους, αλλά όχι μόνο για την πόλη, διότι οι Εβραίοι εδώ γεννήθηκαν από 500 χρόνια πριν, εδώ μεγάλωσαν, εδώ δούλεψαν και από εδώ τους πήραν οι Γερμανοί και τους οδήγησαν στο Auschwitz. Οι διαδικασίες προχωρούν με ταχύτητα και ως τέλος Οκτωβρίου αναμένεται η έκδοση του Προεδρικού Διατάγματος. Από την ώρα που θα βγει το Προεδρικό Διάταγμα, μπαίνει μπροστά η διαδικασία για να βγουν οι άδειες. Και έτσι ελπίζω ότι μέχρι τα τέλη της χρονιάς θα καταφέρουμε να ξεκινήσουμε εργασίες. Στα μέσα Ιουνίου, ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας και ο Ισραηλινός ομολογός του Μπέντζαμιν Νετανιάχου είχαν κάνει τα αποκαλυπτήρια πλακέτας, η οποία πρόκειται να τοποθετηθεί στο μουσείο. Όλα τα κόμματα είναι ενωμένα μαζί. Ο Πρωθυπουργός της Ελλάδος, υπογράψαμε πριν ένα μήνα, όπως ξέρετε, μαζί με τον Νετανιάχου το πρωτόκολλο για τη δημιουργία του μουσείου, αλλά και ο Μητσοτάκης, με τον οποίο τον έχω δει πάρα πολλές φορές σε διάφορες ευκαιρίες που του θέτω το θέμα, είναι θετικός στο να δημιουργηθεί αυτό το μουσείο. Για την κατασκευή του μουσείου απαιτούνται περίπου 22 εκατομμύρια ευρώ, εκ των οποίων τα 10 εκατομμύρια ευρώ θα δοθούν από το γερμανικό κράτος. Τα 5 πρώτα εκατομμύρια ευρώ αναμένεται να εκταμιευθούν το 2017 και τα υπόλοιπα εντός του 2018. Άλλα 10 εκατομμύρια ευρώ αναμένεται να δοθούν από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, αλλά και από κεφάλαια εβραϊκών κοινοτήτων και προσωπικότητων. Από τη στιγμή που υπάρχουν τα λεφτά για να χρηστεί, η διαδικασία με την οποία θα γίνουν όλα δεν ακολουθεί τη διαδικασία του δημοσίου, διότι δεν είναι δημόσιο έργο. Και έτσι ελπίζω ότι αυτά τα 2 χρόνια ο αρχικός προϋπολογισμός είναι γύρω στα 20-22 εκατομμύρια. Τώρα, εάν θα προκύψουν στο δρόμο άλλες καταστάσεις, αυτό θα το δούμε και θα το εντοπίσουμε. Πραγματικά μου έχει κάνει εντύπωση η αγάπη και το πόσο ο κόσμος αγκάλιασε αυτή την ιδέα και αυτό το project. Είναι αλήθεια ότι δεν περίμενα μια τέτοια ανταπόκριση, αλλά σήμερα συνειδητοποιώ ότι όλοι νιώθουν την ανάγκη να ξαναγραφτεί η ιστορία αυτής της πόλης και να υποθούν πράγματα που δεν υπόθηκαν και να πάμε μπροστά. Η μελέτη για το Μουσείο Ολοκαυτώματος είναι δωρεά από 2 αρχιτεκτονικά γραφεία του εξωτερικού και συγκεκριμένα από Τελ Αβίβ και Βερολίνο.